Πιτσαρία ο Τέλης. Κουκουνάρης, κύριε, κουκουνάρης, γεια σας. Μία πίτσα παρακαλώ θα ήθελα. Με ζαμπόν, πιπεριά και μία κόκα. Κόλλα, κύριε, τι κόκα. Τι κόκα να θέλουμε, τι είμαστε εμείς, σας παρακαλώ. Στην Λεωφόρο Νίκης 51, στον 5ο όροφο. Μάλιστα, κύριε, στην παραλία μένω. Όχι, κύριε, δεν κάνω μπάνια αυτή τη στιγμή. Ούτε ιστιοπλοεία κάνω, κύριε. Τότε γιατί μένω στην παραλία, μα σας παρακαλώ, είστε με τα καλά, σκουβέτα θα πιάσουν. Κάντε λίγο γρήγορα γιατί ξεκινάει και η ταινία. Μισό λεπτό παρακαλώ, μισό λεπτό. Ποιος είστε, κύριε, και μπαίνετε έτσι μες στο σπίτι μου? Σήκωσε τηλέφωνο. Έλα. Ναι. Έλα, μ' ακούς? Έλα, ποιος είναι? Τι ποιος είναι, ρε, ο Τέλης, ρε, πίτσα την παρήγγειλες Καραγκιόζη, μπροστά σου με έχεις. Πιτσαρία ο Τέλης? Πιο γρήγορη της Ευρώπης. Μα το έγραφε ότι ήσασταν τόσο γρήγοροι, αλλά τόσο γρήγοροι. Και ακόμα περισσότερο, Πω, και μου έχετε φέρει την πίτσα, κύριε. Μέσα, ρε, για πάρ' την. Πιτσαρία ο Τέλης, αλλά... ναι, γρήγορη μένα, αλλά πάνω στην πιασίνη μας ξεχάσαμε την κοκακόλα, έτσι. Πόσου, όχι. Αχάρτιμη κοινωνία. Να πηγαίνεις στη στήρη και λιζαράκι, τόσα χρόνια παιδεύομαι και καταστράφηκα. Όλα στηριζόταν στην εξυπηρέτηση των πελατών, κυρία μου. Συγγνώμη. Κύριε Τέλη, ηρεμήστε, πώς κάνετε έτσι, ηρεμήστε σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κύριε Τέλη, μην κάνετε έτσι. Πώς να μην κάνω έτσι, άνθρωπε μου. Δεν υπάρχει πρόβλημα, θα πάτε τώρα, θα πεταχτείτε μέχρι το μαγαζί σας και θα μου τη φέρετε. Ποια την κοκακόλα? Ναι. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα τότε, 1900. 1900 τι λέτε, συγγνώμη, το διαφημιστικό σας γράφει ότι κάνει 1200 η πίτσα. Η πίτσα και 700 το αναψυκτικό. 700 δραχμές για ένα αναψυκτικό, κύριε Τέλη. Ναι, ρε παλικάρι, ναι, διότι πληρώνεις τα μεταφορικά. Ξέρεις τι με βάζεις τώρα εμένα να κάνω? Πρόσεξε με και κράτα τις σημειώσεις. Λοιπόν, ξεμπαρκάρω από εδώ, κατεβαίνω κάτω να πούμε με το μηχανάκι, βγαίνω στους δρόμους, τρέχω τους δρόμους, πάω στο μαγαζί, ανοίγω το ψυγείο, παίρνω το αναψυκτικό σου, κλείνω το ψυγείο, κλείνω το μαγαζί, ξεπαρκάρω από εκεί που έχω παρκάρει, άντε πάλι μες στους δρόμους να διακινδυνεύω, να έρθω εδώ πέρα να ανεβώ τις κάρες, να έρθω εδώ να παρκάρω μέσα στους αναψυκτικός. 700 και λίγα σου λέω. Καλά, εγώ φταίω, κύριε, συγγνώμη, δηλαδή εγώ θα τα πληρώσω όλα αυτά, αφού εσείς κάνατε το λάθος και εσείς ξεχάσατε το πρόβλημα. Αγάπη με, άκαρδε πελάτη μου, το θυμίζεις. Μια ολόκληρη επιχείρηση στην ακτική στον αέρα, Εντάξει, κύριε, ηρεμήστε, έλα, μην κάνετε έτσι, ορίστε, κρατήστε 2.000 δραχμές. Κάτσε ρε φίλε, δηλαδή παραγγέλνεις πίτσα, ξέρεις. 5.000 μας δεις, πού να τα βρω εγώ τα ρέστα? Δεν έχετε ρέστα? Πού να βρω τα ρέστα εγώ? Εντάξει, κρατήστε το σας παρακαλώ και μου τα φέρετε τα ρέστα όταν θα έρθετε, αλλά σας παρακαλώ φύγετε, πάτε να φέρετε το αναψυκτικό, κοιτάξτε μην αργήσετε σας παρακαλώ και μην το ξαναξεχάσετε. Έγινε, επιστρέφω αμέσως. Τι μας έφερε ρε, μας έφερε πίτσα χωρίς κατσέρι ρε ο άνθρωπος. Καλά δεν θα έρθει τώρα να φέρει το αναψυκτικό, θα τον σκίσω. Κύριε του σπιτιού, ορίστε το αναψυκτικό σας. Πάρτε και το αναψυκτικό πίσω, κύριε. Πάρτε και αυτήν εδώ την πίτσα και δώστε μου τα λεφτά μου πίσω, σας παρακαλώ. Γιατί, κύριε, μιλάτε έτσι? Γιατί μιλάω, κύριε, μου έχετε φέρει μια πίτσα η οποία έχει μόνο ζαμπόν και πιπεριά χωρίς κασέρι. Μισό λεπτό το ζητήσατε. Εγώ αν έχω ζητήσει κασέρι? Ναι, μισό λεπτό. Εγώ εδώ, όλες τις παραγγελίες. Κατσίκης, κοσκοτάς, σημίτ, κουκουνάρης. Ορίστε, ζαμπόν, πιπεριές. Δεν μου είπατε κασέρι. Μα είστε με τα καλά σας, έχετε δει πολλές πίτσες χωρίς κασέρι, πρέπει να το ζητήσω. Εννοείται, κύριε. Τίποτα δεν εννοείται, κύριε. Όχι, κύριε, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τα λάδι σας όπως και να το κάνουμε ήταν απαρατά σήμερα. Μία τα ρέστα, μία το αναψυκτικό, μία το κασέρι που λείπει. Πάρτε την πίτσα πίσω και δώστε μου τα λεφτά μου τώρα. Έτσι είναι. Διότι ο άνθρωπος πώς θα συγχωρέσει έναν άλλον άνθρωπο. Έτσι είναι, λέω. Για άλλους τα ντόρκια και διπλέσεις και για άλλους οι εξάρες. Αυτό είναι. Δεν πειράζει, κύριε. Δεν πειράζει. Χάρηκα πάντως πολύ. Και εσύ συμπάθεις, λάθος. Κύριε Τέλη, τι κάνετε, μισό λεπτό σας παρακαλώ. Τώρα καρφί υπόθεση δεν είναι. Μισό λεπτό, τι κάνετε, κύριε Τέλη? Τι να κάνω, πάω να κρεμαστώ. Τι νόημα έχει η ζωή πια για μένα? Μα είστε με τα καλά, θα κρεμαστείτε μέσα στο ίδιο μου το σπίτι επειδή μου φέρατε μια πίτσα χωρίς κασέρι, δηλαδή να μας γράφουν οι εφημερίδες. Σας συγχωρώ, κύριε Τέλη, σας παρακαλώ, σας συγχωρώ. Αν με συγχωρείς, τότε αλλάζει. Ναι, μόνο κάντε μου την εξής, δώστε μου το αναψυκτικό. Ναι, ορίστε. Ωραία, πάρτε την πίτσα, πηγαίνετε να της βάλετε κασέρι και δώστε μου και τις 3.000 ρέστα από το 5.000 που σας έδωσα. Κάτσε ρε φιλαράκι, είπαμε να μας συγχωρήσεις και να μας κλέψεις δηλαδή. Εγώ να σας κλέψω, κύριε, 3.000 ρέστα θέλω. 3.000 ρέστα έξτρα κασέρι, όμως θέλεις και έξτρα κασέρι. Τι 3.000 και το κασέρι? Ποιος δεν πληρώσει το κασέρι? Ξέρεις τι είναι να σου φέρω τώρα εγώ κασέρι να βάλουμε πάνω στην πίτσα? Ξέρεις τι είναι αυτό? Φεύγω εγώ από εδώ, έτσι, φεύγω και τρέχω τώρα στη φάρμα. Αφού ξεπαρκάρω πάλι προς τη φάρμα, παρκάρω στη φάρμα, κατεβαίνω στη φάρμα, μπαίνω μέσα στους τάμους, βρίσκω την αγελάδα, αρχίζω να αναμέγω. Πιάνω την κόρη του Λιαναδάρη, έλα γρήγορα, να ρίξουμε κι εμείς. Εντάξει, σας παρακαλώ, με έχετε ζαλίσει λοιπόν. Δεν θέλω τίποτα, φύγετε μόνο, σας παρακαλώ. Έχω χάσει
χάσει τη μισή ταινία. Ποια ταινία? Ποια ταινία, την ταινία που έχει δηλώσει το μαχαίρι στον κόρφο της. Το μαχαίρι στον κόρφο της με τον Klein Mine. Ο Klein Mine. Κράτα το. Πού πάτε, κύριε? Τι πλακιά αυτή. Καλά, εσύ με τα καλά σου. Από τον τέλει παίρνεις πίτσα. Τόσες πιτσαρίες που έχω πει σε έχει. Άντε πάλι να μας μια πίτσα. Πάλι μια πίτσα που να φάνε με αυτήν την αηδία να μας πιάσει στο στομάχι. Δεν καταλαβαίνεις. Αμάν!